Από την άλλη πλευρά, η ομάδα του Τοξότη, ο τεχνικός της ομάδας του Τοξότη, Αθανάσιος Χρυσοχώ, έχει παρατάξει τους εξής ποδοσφαιριστάς: Πασπαλάρης, Στήλας, Κρόνης, Δελιβασίλης, Ζαχαριάς, Σιδηρόπουλος, Βέτσικας Γιώργος, Παραδάκης, Αθανασιάς, Κανδύλας και Μάρκο. Ενώ στον πάγκο των φιλοξενωμένων κάθονται η Τσένα, Τελεκούδας, Μαρέδης, Καλαμπαλίκης, Παπακυριαζής, Παπούλιας και Τσιβιούρας. Πολύ ωραία. Εκεί ο Στανίδας μπαίνει μέσα στην περιοχή και ο κύριος Γεωργατζής δίνει πέναλτι. Είχαμε την ανατροπή εκεί από τον Στήλα, το δεξί μπακ της ομάδας του Τοξότη. Ανατράπηκε εκεί ο Λαμπρογιώργος από τον Στήλα και δίνεται η μεγάλη ευκαιρία στην ομάδα του Διαγόρα, στην ομάδα του Στεφανοβικίου, να ανοίξει το σκορ εδώ στο γήπεδο του Αερινού. Στο 14 ο Λαμπρογιώργος κέρδισε το πέναλτι και ο ίδιος θα αναλάβει να εκτελέσει μεσιά των ποινών. Εκτελεί ο Λαμπρογιώργος και έχουμε το 1-0 για την ομάδα του Διαγόρα ακριβώς στο 15 και τα πανηγύρια από τους φιλάθλους του Διαγόρα που βρίσκονται εδώ στις κερκίδες του γηπέδου του Αερινού. Κερδίζει και ο Καρατζιόλης και βγάζει μια παλιά τρύπα εκεί για τον Λαμπρογιώργο. Έχει τον Δελιβασίλη πάνω του. Λαμπρογιώργος μπαίνει μέσα στην περιοχή. Δελιβασίλης βάζει έξυπνα το σώμα του. Ο έμπειρος στόπερ της ομάδας του Τοξότη. Η μπάλα καταλήγει out. Από τα δεξιά τώρα ο Λαμπρογιώργος. Ξεφεύγει και από τον Σιδηρόπουλο. Συνεχίζει ο Λαμπρογιώργος. Έχει πάνω τον Δελιβασίλη. Δεν περνά όμως η μπάλα. Κοντράρεται στα πόδια του έμπειρου στόπερ της ομάδας του Τοξότη. Και έχουμε το κόρνερ, το 5ο κόρνερ για την ομάδα. Ένα λεπτό απομένει για την ολοκλήρωση του πρώτου 45 λεπτού εδώ στο γήπεδο του Αερινού. Διαγόρα Στεφανοβικίου Τοξότης 1-0. Το 15 άνοιξε το σκόρ η ομάδα του Στεφανοβικίου με σκόρερ τον Λαμπρογιώργο με εκτέλεση πέναλτι, η οποία κέρδισε και ο ίδιος σε ανατροπή του από τον Στήλα. Λάθος και από τον Καραβασίλη. Όπως διώχνει άμυνα του Διαγόρα, πιέζει ο Τοξότης. Όπως και ο Διαγόρας Στεφανοβικίου, επαναλαμβάνω, ανοιχτό, δυνατό παιχνίδι. Χρήστο από μέσα. Βρισκόμαστε. Μιχάλη πάρε πέστη, Καντήλας, το κουντούρι πάνω. Πώς είναι. Το 14. Παραλαμβάνω στο 50 ένα γέννισμα. Βγαίνει εκεί ο Κότορας, μπλοκάρει εύκολα. Το 77 βρισκόμαστε. Διαγόρας Στεφανοβικίου Τοξότης 2-0. Στο γήπεδο του Αερινού. Θυμίζω συνάντηση αυτή διεξάγεται για τον λόγο τιμωρίας του Στεφανοβικίου με ποινή μίας αγωνιστικής. Μπράβο Μιχάλη, μπράβο. Πάλα στο χώρο του κέντρου. Τελεκούδας δίνει για τον Δελιβασίλη. Σένα. Αυτός για τον Βέτσικα. Η μπάλα έρχεται στον Χρόνια από τα αριστερά. Κάνει ένα σουτ. Διώχνει εκεί με βροχές σε κόρνερ. Του χρόνου. Το 78. Έδιωξε με βροχές εκεί ο Πασπαλάρη, ο Κότορας σε κόρνερ. Εκτελείται αυτό το κόρνερ. Διώχνει εκεί με κεφαλιά ο Παναγιώτης Κουντούρης. Λάγιο για τον Τοξότη. Εκτελείται και από τον Ζαχαριά. Αυτός για τον Καρδίνα, πάλι στον Ζαχαριά. Τελεκούδας. Πάολ, εκεί διαμαρτύρεται τον Διαγόρα για αυτή την υπόδειξη του κ. Γεωργατζή. Από τον Κάρο, ο οποίος διαμόρφωσε το 2-0 για την ομάδα του Διαγόρα στο 73 με ένα δυνατό σουτ λίγο έξω από τη γραμμή της περιοχής του Τοξότη. Την έστειλε στη δεξιά γωνιά του Πασπαλάρη. Στήλας από τα δεξιά τώρα για τον Τοξότη. Εκεί πάνω του το Γαλλογάδο. Βγάζει τη σέντρα ο Στήλας. Κεφαλιά εκεί δοκάρι για τον Τοξότη από τον Βέτσικα. Μια σύγκριση εκεί. Μια σέντρα που πραγματοποίησε ο Στήλας. Υπάρχει αυτό και θα κάνουμε στο 79. Σέντρα του Στήλα. Από τα δεξιά. Πραγματοποίησε εκεί την κεφαλιά εντός περιοχής
Ο Βέτσικα